διευθύντρια στο Δημοτικό Σχολείο της Ελληνογερμανικής Αγωγής. Καταρχήν, εμείς εντάξαμε τις διαθεματικές δραστηριότητες μέσα στο πρόγραμμα, με στόχο τα παιδιά να καλλιεργήσουν καταρχήν μεθοδολογικού τύπου δεξιότητες, δεξιότητες ζωής που τις λέμε εμείς. Έτσι λοιπόν δημιουργήσαμε στην ουσία ένα καλό πλαίσιο στο οποίο να μπορούμε να εντάξουμε τέτοιου είδους δραστηριότητες, τα παιδιά να μπορούν, μέσα στο πλαίσιο το οποίο τα παιδιά μπορούν να ερευνήσουν, να ψάξουν, να αναλύσουν, να συνθέσουν, να παρουσιάσουν. Στην Πέμπτη Δημοτικού ξεκινάνε τα παιδιά τη φυσική, το μάθημα των φυσικών. Επομένως, θέλαμε να συνδέσουμε το μάθημα της φυσικής με τη διαθεματική τους εργασία. Από τη στιγμή που τα παιδιά στο εργαστήριό τους έτσι κι αλλιώς μπαίνουν στη λογική του πρωτόκολλου πειράματος, αυτό μας βοήθησε. Το διάστημα είναι ένα θέμα που εξητάρει τα παιδιά, είναι ένα θέμα που τους αρέσει και μας βοηθάει και να συνδέσουμε και τις φυσικές επιστήμες. Τους αρέσει πάρα πολύ, το περιμένουν, δηλαδή τα παιδιά των μικρότερων τάξεων ξέρουν ότι έρχεται το διάστημα στην Πέμπτη και το περιμένουν με πολύ μεγάλη χαρά και ενθουσιασμό. Και τους αρέσει και ενδιαφέρονται. Οι περισσότερες δραστηριότητες έχουν πειραματικό χαρακτήρα. Είναι project, δηλαδή κάνουμε το πείραμα του Ερατοσθένη που κάνουμε με άλλα σχολεία, κάνουμε το πείραμα του Φουκώ. Έχουμε την τύχη βέβαια να έχουμε το Φουκώ στο σχολείο. Κάνουμε ένα project κάθε χρόνο πιο ερευνητικό, δηλαδή ας πούμε φέτος φτιάξαμε το Καταφύγιο και τον Άρη. Πέρσι είχαμε φτιάξει διαστημικό σταθμό, που είναι ένα έτσι μικρό project μέσα σε όλη τη διαθεματική εργασία, που έχει υπόθεση, έχει κατασκευή μακέτας. Με την αγορά εργασίας, σίγουρα. Σίγουρα καταρχήν συνδέει και καταλαβαίνουν τα παιδιά τις έννοιες των φυσικών επιστημών. Δεύτερον, τους φέρνει σε επαφή με την επιστημονική πραγματικότητα, με το επιστημονικό γίγνεσθε. Τα παιδιά μας όταν ακούνε στην τηλεόραση κάτι, μια καινούργια αποστολή στον Άρη, καταλαβαίνουν για τι πράγμα μιλάμε. Και έτσι συνδέονται και με την πραγματικότητα. Τα spin-offs είναι ακριβώς αυτό, δηλαδή πώς η διαστημική τεχνολογία έχει επηρεάσει τη σημερινή πραγματικότητα, την καθημερινή μας πραγματικότητα. Δηλαδή τα αποξηραμένα, τα φρούτα, οι φορτιζόμενες μπαταρίες και τα παιδιά καταλαβαίνουν και εμπνέονται από όλα αυτά και καταλαβαίνουν ότι η επιστήμη δεν είναι αυτό που διαβάζουμε στα βιβλία, αλλά η επιστήμη είναι γύρω μας. Και έτσι εμπνέονται να συνεχίσουν και όχι σπουδές γιατί είναι πολύ μικρά, αλλά αποκτούν ενδιαφέρον για την επιστήμη. Ναι, ήταν εύκολο. Βέβαια η αλήθεια είναι ότι το R&D πάντα μας βοηθάει. Και αυτό πραγματικά, γιατί ένας δάσκαλος δεν μπορεί να είναι τελικά ειδικός επί παντός επιστητού. Άρα λοιπόν αυτή η βοήθεια, η επιστημονική κατάρτιση ή παραπάνω που έχει ο ειδικός των φυσικών επιστημών, σίγουρα βοηθάει ένα δάσκαλο να κάνει αυτό το βήμα και να κάνει το πείραμα του Ερατοσθένη. Στην αρχή αυτό το κάναμε με πολλή βοήθεια. Τώρα πια και οι δάσκαλοι μπορούν να το κάνουν μόνοι τους. Οι δραστηριότητες εντάχθηκαν εύκολα γιατί πρώτον υπήρχε η κουλτούρα του φτιάχνω μια επιστημονική εργασία, υπήρχε η κουλτούρα της ομαδικής εργασίας, επομένως ήταν μια ιδέα που εντάχθηκε. Στις δασκάλες ήταν σίγουρα πιο εύκολο να πιστούν να κάνουν μια διαθεματική εργασία, πιο δύσκολο να πιστούν να κάνουν μια διαθεματική εργασία που είχε όμως πολλές, να το πω έτσι, έννοιες φυσικών επιστημών ή απαιτητικά πειράματα. Δηλαδή δεν ήταν εύκολο την πρώτη χρονιά να κάνουμε το πείραμα του Ερατοσθένη και να συνδεθούμε με ένα σχολείο στη Φιλανδία και στην αρχή χρειαζόντουσαν βοήθεια, την οποία την είχαμε. Και από εκεί και έπειτα νομίζω όταν περάσεις το πρώτο εμπόδιο, μετά έρχονται όλα πιο εύκολα. Καταρχήν πιστεύω βαθύτατα ότι όλες αυτές οι δραστηριότητες μας πάνε πιο μπροστά, εμάς και κυρίως τα παιδιά μας. Άρα λοιπόν αξίζει τον κόπο, πρώτον. Δεύτερον, νομίζω ότι με την εξέλιξη και της τεχνολογίας μπορεί και ο δάσκαλος να βοηθηθεί και από απόσταση. Δηλαδή είτε βλέποντας ένα σενάριο που υπάρχει έτοιμο ήδη, είτε αναπτύσσοντας μια επικοινωνία με ένα σχολείο που το έχει κάνει ήδη. Και βέβαια σίγουρα δεν θα καταφέρω ποτέ κάτι αν δεν το προσπαθήσω. Και κάθε χρόνο γίνεσαι και καλύτερος και κάθε χρόνο κάνεις ένα βήμα πιο πέρα. Καλό είναι να ξεκινάς απλά
αλλά να σκέφτεσαι με όραμα. Μας βοηθάει πάρα πολύ το ότι οι εκπαιδευτικοί έχουν και μια κουλτούρα συνεργασίας μεταξύ τους. Πολύ σημαντικό. Οπότε αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Νιώθω ότι δεν είμαι μόνος. Πολύ καλό αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ.